Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά σε κάποια αποσπάσματα από το έργο «Δημοπολιτεία». Είναι γραμμένο από έναν ανώνυμο συγγραφέα, έτσι, που αυτό αποκαλείται «ερετικός στοχαστής». Ακριβώς. Και οι πηγές που έχουμε σκιαγραφούν ένα όραμα για μια αρκετά ριζική κοινωνική αλλαγή. Ναι, και θα εστιάσουμε σήμερα κυρίως στο πώς η προσωπική του φιλοσοφία, αυτό που ο ίδιος λέει ο οδηγός της δικής μου ζωής, πώς αυτό λοιπόν φαίνεται να είναι, ξέρεις, ο ακρογωνίος λίθος για όλη την ιδέα της δημοπολιτείας. Μάλιστα. Πώς συνδέονται αυτά τα δύο. Πολύ ενδιαφέρον. Ας το δούμε λίγο. Καλά, η δημοπολιτεία όπως την περιγράφει τουλάχιστον είναι ένας νέος πολιτισμός, σωστά, παγκόσμιος. Ναι, ναι. Βασισμένος στην ειρήνη, την ελευθερία, την ευδαιμονία, με τους πολίτες να συμμετέχουν ενεργά και να υπάρχει αρμονία. Και το ενδιαφέρον που λες είναι αυτή ακριβώς η σύνδεση, Δηλαδή η συλλογική, ας πούμε, ουτοπία. Ναι, στηρίζεται στην ατομική μεταμόρφωση. Αυτό είναι το κλειδί από ό,τι φαίνεται. Πώς την περιγράφει αυτή την ατομική πορεία? Γιατί ξεκινάει από εκεί, από ό,τι φαίνεται. Ναι, ξεκινάει από τον εαυτό. Στην ενότητα «Ο οδηγός της δικής μου ζωής» λέει καθαρά ότι η κύρια αποστολή για τον καθένα είναι να βρει τον δρόμο προς τον εαυτό του. Μάλιστα. Αυτογνωσία δηλαδή. Αυτό. Και λέει, το νόημα είναι απλά να είσαι ζωντανός. Να ζεις τώρα, όχι τόσο με την αγωνία για το μέλλον. Ναι. Μια κριτική στην αιμονή με το μέλλον, που την ακούμε συχνά, έτσι, η αξία του παρόντος. Ακριβώς. Αυτό φαίνεται να είναι το πρώτο βήμα, λοιπόν, σε αυτόν τον προσωπικό οδηγό, η αυτογνωσία. Και αυτή η αυτογνωσία, σύμφωνα με τον συγγραφέα πάντα, είναι απαραίτητη για τον δημοπολίτη. Τον πολίτη δηλαδή αυτής της νέας κοινωνίας που οραματίζεται. Πώς το συνδέει? Κάτι που θυμίζει λίγο Έμερσον ίσως. Ναι, το να είσαι ο εαυτός σου. Και όλο αυτό φαίνεται να πηγάζει από μια, έντονη κριτική στην κοινωνία που ζούμε τώρα. Τη λέει βαθιά άρρωστη. Μάλιστα. Δανείζεται τη φράση από τον Κρισταμούρτη, νομίζω. Ναι. Και μάλιστα προτρέπει, ακολουθώντας τον Τέρενς Μεκένα εδώ, λέει πρέπει να διεκδικήσουμε το νου μας. Από τι? Από αυτό που θεωρεί αυτός κοινωνικό προγραμματισμό. Από τις νόρμες, τις επιβολές. Εδώ τώρα η σύνδεση γίνεται πιο καθαρή, νομίζω. Περιγράφει μια δική του αφύπνιση. Ναι. Ναι, λέει ότι τον ξύπνησε κατά κάποιο τρόπο η οικονομική κρίση και η πρόσβαση που είχε στην πληροφορία μέσω του διαδικτύου. Καταλαβαίνω. Μια προσωπική κρίση που τον οδήγησε παραπέρα. Ακριβώς. Και αυτή η κρίση τον έκανε να ψάχνει για έναν άλλο κόσμο. Και είναι ενδιαφέρον ότι δεν φοβάται τη λέξη ουτοπικός. Όχι, Όχι. Η ουτοπία ως στόχος, ως κατεύθυνση. Ωραία προσέγγιση. Και ποια είναι τα εργαλεία που προτείνει αυτός ο οδηγός του? Τι πρέπει να κάνει κανείς? Κοίτα, τα εργαλεία είναι κυρίως νοητικά. Και ηθικά, θα έλεγα. Δηλαδή? Επιμένει πολύ στην ορθολογική σκέψη. Στη διαρκή αμφισβήτηση. Να μην τα παίρνουμε όλα έτοιμα. Κριτική σκέψη. Ναι. Και απορρίπτει την ιδέα του παντογνώστη. Κανείς δεν τα ξέρει όλα. Μάλιστα. Άρα ο οδηγός του δεν είναι συνταγή, είναι στάση ζωής. Αυτό ακριβώς. Μια στάση βασισμένη στην ελευθερία της σκέψης και την προσωπική ευθύνη. Και πώς αυτή η στάση ζωής, αυτός ο εσωτερικός οδηγός, πώς περνάει στη δομή της δημοπολιτείας? Γιατί είπαμε ότι συνδέονται άμεσα. Η δημοπολιτεία, όπως την περιγράφει, απορρίπτει την εξουσία για την εξουσία, τις ιεραρχίες που βασίζονται σε αυτήν. Κατανοητό. Και προωθεί τον διάλογο, τον ανοιχτό κριτικό διάλογο, ως τρόπο για να παίρνονται οι αποφάσεις. Ναι, έχεις δίκιο. Και η μετάβαση πώς γίνεται? Εδώ είναι το ενδιαφέρον. Δεν μιλάει για βίαιη ανατροπή, τουλάχιστον όχι με την κλασική έννοια. Μιλάει για επανάσταση στη συνείδηση. Επανάσταση στη συνείδηση. Ναι. Η αλλαγή δηλαδή πηγάζει από τα άτομα. Από τα άτομα που έχουν υιοθετήσει αυτήν την εσωτερική πυξίδα. Αυτόν τον προσωπικό οδηγό που λέγαμε. Άρα, για να το συνοψίσουμε λίγο, αυτό που μας λένε οι πηγές ουσιαστικά είναι ότι ο οδηγός της δικής μου ζωής, του ερετικού στοχαστή, δεν είναι απλώς, ξέρεις, η προσωπική του κοσμοθεωρία. Όχι. Αλλά είναι το ίδιο το λειτουργικό σύστημα, ας πούμε, της δημοπολιτείας. Σωστά? Ακριβώς έτσι. Η ατομική αλλαγή έρχεται πρώτα και καθορίζει τη συλλογική. Όπως λέει και ο ίδιος κάπου, παραφράζοντας τον Σωκράτη, Ναι. εκείνος που θέλει να ταρακουνήσει τον κόσμο, ας ταρακουνήσει πρώτα τον εαυτό του. Κάπως έτσι. Πολύ δυνατό αυτό. Πολύ. Η κεντρική ιδέα λοιπόν είναι σαφής. Η ατομική μεταμόρφωση,
Αυτή η αυτογνωσία, η κριτική σκέψη, η μη βία, δεν είναι απλά κάτι καλό να υπάρχει, αλλά είναι η προϋπόθεση. Είναι η απόλυτη προϋπόθεση για να φτάσουμε σε αυτή τη συλλογική ευδαιμονία που ονομάζει δημοπολιτεία. Βέβαια, αυτό μας φέρνει σε ένα κρίσιμο ερώτημα, έτσι, το οποίο το αγγίζει και ο ίδιος, παρεπιπτόντως όταν αναφέρει τον Gus Speth. Τι λέει ο Σπεθ? Λέει χοντρικά ότι τα βαθύτερα προβλήματα, ακόμη και τα οικολογικά, ξέρεις, πηγάζουν από την ανθρώπινη απληστία, την απάθεια, τον εγωισμό. Κατάλαβα. Και αν η λύση απαιτεί, όπως λέει και ο δικός μας συγγραφέας, μια πνευματική και πολιτιστική μεταμόρφωση. Το ερώτημα είναι, πόσο ρεαλιστικό είναι να περιμένουμε αυτή η ατομική επανάσταση στη συνείδηση να γίνει μαζικά, σε παγκόσμια κλίμακα, στην κλίμακα που χρειάζεται για να φτιάξεις έναν ολότελα νέο πολιτισμό. Ακριβώς. Ένα ερώτημα που νομίζω μένει ανοιχτό. Για σκέψη.